Βρισκόμαστε στο στέκι των Κασμιρτζίδων, όπου εδώ έχουμε δημιουργήσει μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα και την ωραία ατμόσφαιρα αυτή πρώτα-πρώτα τη δημιούργησαν οι ίδιοι οι Κασμιρτζίδες. Γιάννη Πλόσκα. Τι να πω, χαίρομαι που το λες αυτό το πράγμα, να είμαστε γεροί, να είμαστε δυνατοί για να μπορούμε να το κάνουμε αυτό, γιατί είναι μια αλλαγή στην καθημερινότητα. Έτσι. Και την έλεγα τη γυναίκα μου, φτιάσει μαρτό μαλλί, δεν το έφτιασε, τι να κάνω, είναι λίγο, φαίνονται λίγο οι άσπρες τρίχες, αλλά όπως βλέπεις έχει φωτογένεια πάλι, ας το πούμε. Έτυχε σήμερα να μην του πιάσω κι εγώ το μαλλί. Δεν το έφτιασε. Αν και εδώ του συνεργείου έπρεπε να με έχει και την μακιγιέρ, να με έχει και την κομμότρια, αλλά δυστυχώς όμως άσε. Και να σε πω μια που λες για το μαλλί, πάει ένας σαν εσένα να κουρευτεί στον Κορέα. Τι εννοείς σαν εμένα, ρε? Σαν εσένα που δεν έχει μαλλιά, δεν έχεις δίπ, τι να κάνουμε. Λοιπόν, πάει, κουρεύει έναν, τον παίρνει 12 ευρώ. Με τα παλιά τα πουλά, τάκ, τον 2,5 καταείς. Παίρνει, τάκ, τον φτιάνει αυτόν. Καλά, ρε, του λέει και εμένα 12, 5 τρίχες είχα. Τα μεριμέτια πληρώνονται παραπάνω. Οι μέτια στα αλήθεια εμένα. Σε έτυχε στα αλήθεια. Κούρεμα έγραφε εκεί πέρα 15. Ναι. Εγώ λετήσει ο φίλου, 5 ευρώ μου, ρε. Ναι, 5 ευρώ. Όλα, κοιτά, Κασπέργε στην. Ναι. Η Τάσα είναι η καινούργια γραμματέας. Καινούργια γραμματέας. Τώρα τελευταία κάνατε εκλογές και κλέξατε το νέο συμβούλιο. Ακριβώς. Ναι, πώς έχεις τάσα χρόνια εδώ? Στο σύλλογο, τα τελευταία. Βέβαια είμαι πιστός θαμώνας από χρόνια. Γνωριμία με τον πρόεδρο, με όλους από εδώ. Ναι, παίζει και στο θέατρο. Παίζω και στο θέατρο. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω λίγο, να μου πείτε λίγο για το θέατρο. Εσείς κάθε χρόνο εδώ και πόσες δεκαετίες να έλεγα, ετοιμάζετε κάποιο θέατρο. Ακριβώς. Το οποίο έχει σχέση με την κοζανίτικη ηθογραφία, την κοινωνική ζωή κλπ. Φέτος, και τα έσοδα του οποίου πάνε σε κάποιους φιλανθρωπικούς σκοπούς. Φέτος ήδη το έργο είναι έτοιμο. Ο τίτλος αυτού είναι ότι «Της γλύκας στα ηλιάτσα». «Της γλύκας στα ηλιάτσα». Τα ηλιάτσα είναι ότι παίρνεις στο χέρι και αντί να πας στο γιατρό, στο βάνει αυτήν ή στο βάνει συστέλνει ένα και ένα, ας πούμε, στο νοσοκομείο. Καταλαβαίνει αυτήν ότι από το δυο. Ναι. Λοιπόν, και αυτά όλα τα φτιάξαμε ένα έργο και θα το παίξουμε φέτος. Όπως ξέρεις και εσύ, κάθε χρόνο, εδώ και 15 χρόνια, ανεβάζουμε μια θεατρική παράσταση στο γλωσσικό ιδίωμα της Κοζάνης και ό,τι μείνει από τα έσοδα αυτά τα δίνουμε στο Σύλλογο Αυτιστικών Παιδιών προκειμένου να λειτουργήσει ημερήσιο σχολείο. Είναι μια προσπάθεια που κάνουμε και όλοι αυτοί που βλέπεις, σήμερα ήρθαμε για την πρώτη συνάντηση, σύμπτωση, μια που ήταν και να έρθεις και εσύ, κάναμε την πρώτη συνάντηση, συμφωνήσαν όλοι ότι πρέπει να παίξουμε και πάλι για αυτό το πράγμα, αφιλοκερδώς όλοι μας, εκτός από αυτό. Το κρασί, το ποτό. Το οποίο το βάζετε ρεφενέ. Ναι, το κρασί δεν το βάζουμε ρεφενέ. Θα σε κατεβάσουμε τώρα στο υπόγειο να δεις. Έχουμε εδώ και 22 χρόνια, βάζουμε κρασί. Φέτος ανοίξαμε τη βαρέλα 16η. Δεν ξέρω ποια είναι η βαρέλα που ανοίξαμε. Εν πάση περιπτώσει, ναι. 16η βαρέλα, την οποία όπως βλέπεις το κρασί είναι και χρυμπάρι. Ανοίξαμε το κρασί και τέλος πάντων πορευόμαστε έτσι. Ό,τι υπάρχει. Και εδώ τις πατάτες που φάγαμε πριν από λίγο, ήταν πεντανός. Έχουμε εδώ πίσω έναν κήπο, ακριβώς, ναι. Και είναι και βουνίσιες. Ναι, βουνίσιες, χωρίς λείπασμα, χωρίς τίποτα, γιατί σύμπτωση, ο γιος μου, ο οποίος είναι γεωπόνος με 17 μεταπτυχιακά, ας το πούμε. Ναι. Μόνο. 16 πατέρα το 14. Δεν το πήρες ακόμα, ναι. Κάνει τώρα ελεύθερο. Η Αλεπού 11 και το Αλεπουδάκι 12. Λοιπόν, και κάνει όλα εδώ βιολογικά. Έτσι, πολλές φορές βάζουμε πατάτες, δεν τρώμε καν τίποτα. Αλλά είμαστε ευχαριστημένοι το ότι το πετύχαμε. Γεωπόνη, εσύ. Ναι. Ο Νικολάκης, ο γιος από το Γιάννη του Πλόσκα. Χαίρετε, γεια σας. Τι φτιάχνεις, πώς είσαι? Μια χαρά, εσείς? Σας καλωσορίζω. Βέβαια, ναι. Πόσα γεωπονικά, καλά το κρασί που ήπια τώρα. Άλλα αντάλλου θα λέω. Πόσα μεταπτυχιακά έχεις, 17? 16, το 17ο δεν το έχω πάρει ακόμα. Μπράβο το παιδί. Μπράβο. Έτσι. Πώς να κάνουμε την πατάτα με καρότο. Πατάτα με καρότο, μείγμα θέλει να κάνει. Να παρουσιάσει, ας πούμε, για πρώτη φορά. Αυτό είναι το. Τον βλέπω συνέχεια εκεί στην πλατεία Λασάνη. Το μαγαζί με τα χρώματα που έχει. Ναι. Μην το εκλάβετε ως γκρίζα διαφήμιση. Όχι, ρε. Σιγά και τι έγινε. Άστος πάλι να περάσει σαν γκρίζα διαφήμιση, τι πειράζει. Ναι. Λοιπόν, έτσι που λες, Νικόλα, εσείς από τα νεότερα μέλη εδώ πέρα. Νεότερα, εντάξει, τι νεότερα, έφτασα 40 χρονών κι εγώ. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπορούσα κι εγώ να μείνω αμέτωχος σε όλο αυτό που γίνεται σε αυτό το σύλλογο στους Κασμιρτζίδες. Με αυτά μεγάλωσα, αυτά βιώματα είναι πολύ έντονα.
Από μικρό θυμάμαι τον πατέρα να αφήνει καμιά 100 άτομα στο σπίτι και να ετοιμάζει αποκριές, παρελάσεις, άρματα και τέτοια. Αποτελεί και εμένα βίωμά μου και έτσι και εγώ προσπαθώ με την παρέα μου να συνεχίσω και να μπορέσουμε να διατηρήσουμε τα ήθη, τα έθιμα, το ιδίωμα όσο αυτό είναι εφικτό, έτσι. Πολλές φορές λένε οι γονείς, τα παιδιά με κουνώντας το δάχτυλο, να διατηρήσουμε τις παραδόσεις του έθνους μας, του λαού μας και αυτό. Αλλά δεν κάνουν οι ίδιοι τίποτα. Εσύ είπες τη σωστή κουβέντα τώρα. Είδες τον πατέρα σου, είδες τους μεγαλύτερους σου, είδες τη γειτονιά σου και πράττεις και εσύ ανάλογα. Έτσι. Αυτό είναι, αγαπητοί φίλοι. Βέβαια, το παράδειγμα που δίνουμε και όχι τα κηρύγματα. Πρέπει να πούμε ότι είναι και μια δύσκολη συγκυρία, διότι έχουν άλλα πράγματα στο μυαλό τους. Πολλοί είναι άνεργοι, πολλοί αμείβονται πολύ πενιχρά. Έτσι ωστόσο, αν το θέλεις και άμα σου βγαίνει από μέσα σου, το ακολουθείς. Και πρέπει να το κάνουμε, παιδιά, και έστω και με λίγα πράγματα. Η συγχωρεμένη Δόμνα Σαμίου μου έλεγε ότι στείναμε, λέει, γλέντι με 2 ελιές και μία πιπεριά τουρσίλε και λίγο τσίπουρο. Αυτό καλά, βέβαια, η Δόμνα δεν είχε τον έμφυα. Ναι, έμενε σε παράγκα όμως. Και το καλύτερο γεύμα που έτρωγε την Κυριακή ήταν μία ρέγγα καπνιστή. Δηλαδή, κάπου δηλαδή. Και η ολιγάρκεια ας μας γίνει λίγο συνήθεια. Οπωσδήποτε, έτσι. Ναι. Λοιπόν, σε κάθε περίπτωση, εγώ σας καλωσορίζω κι εγώ και εύχομαι στην ορχήστρα καλές μουσικές, καλές δουλειές, γιατί φαντάζομαι για αυτούς γίνεται σήμερα το αφιέρωμα, έτσι.